Μάθημα 1. Φρέσκες σαλάτες. Αυτά τα λαχανικά φαίνονται πολύ φωτεινά και υγιεινά. Αυτό είναι χρήσιμο, θέλω οι σαλάτες μου να είναι φρέσκες. Θα στεγνώσω το μαρούλι πολύ προσεκτικά. Θέλω τα φύλλα να παραμείνουν πολύ τραγανά. Κάτι άλλο που πρέπει να κάνω για να βοηθήσω. Παρακαλώ κόψτε τις ντομάτες σε λεπτές ροδέλες. Θέλεις να προσθέσω λίγο ξύδι? Λίγο ελαιόλαδο είναι καλύτερο. Τα βιολογικά προϊόντα είναι πολύ δημοφιλή στις μέρες μας. Έχει καλύτερη γεύση και είναι πιο ασφαλές για εμάς. Θα προσθέσω μερικά καρύδια για να είναι τραγανά. Είναι μια πολύ δημιουργική και νόστιμη ιδέα. Να βάλω τον επίδεσμο τώρα? Όχι, περιμένετε μέχρι να φτάσουν οι καλεσμένοι εδώ. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τη μαγειρική σας. Ελπίζω όλοι να απολαύσουν αυτό το υγιεινό γεύμα. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι τέλειο. Σας ευχαριστώ για τη βοήθειά σας, Γιάννη. Είναι χαρά μου να σας βοηθήσω. Μάθημα 2. Ταξίδια στην πόλη. Η πόλη είναι πολύ πολυσύχναστη σήμερα το πρωί. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας τρόπος για να μετακινήσετε στην πόλη? Προτιμώ να κάνω ποδήλατο με το ηλεκτρικό μου ποδήλατο. Η ποδηλασία είναι πολύ γρήγορη και επίσης πολύ οικολογική. Αποφεύγω την κίνηση και τα γεμάτα λεωφορεία. Πολλοί άνθρωποι χρησιμοποιούν τη νέα γραμμή του μετρό. Τα τρένα είναι πολύ καθαρά και αρκετά σύγχρονα. Οι δημόσιες συγκοινωνίες αποτελούν ένα πολύ δημοφιλές θέμα τελευταία. Κάποιοι βρίσκουν τα εισιτήρια πολύ ακριβά. Ωστόσο, είναι καλύτερο από το να οδηγείς αυτοκίνητο. Μου αρέσει να περπατάω όταν έχω αρκετό χρόνο. Το περπάτημα είναι ο καλύτερος τρόπος για να δείτε λεπτομέρειες. Χρησιμοποιώ μια εφαρμογή για κινητά για πλοήγηση. Η τεχνολογία κάνει τα ταξίδια πολύ πιο εύκολα για εμάς. Θα πρέπει να δοκιμάσουμε το νέο θαλάσσιο ταξί. Προσφέρει μια πολύ μοναδική θέα στην πόλη. Θα ελέγξω το πρόγραμμα στο τηλέφωνό μου. Είναι ένας πολύ χαλαρωτικός τρόπος μετακίνησης. Ας πάμε τώρα στην προβλήτα. Μάθημα 3. Μυστικά λιανικής. Διαβάζω για την ιστορία του Walmart. Οι περισσότεροι το γνωρίζουν ως ένα μεγάλο μαγαζί. Λίγοι γνωρίζουν ότι η Walmart είναι μια εταιρεία κινήτων. Αυτό είναι ένα πολύ εκπληκτικό γεγονός που πρέπει να μάθουμε. Ο Sam Walton άνοιξε το πρώτο του κατάστημα το 1962. Ξεκίνησε με το WLTONS 5 at Dime. Αγόρασε πολλά οικόπεδα για κτίρια. Το επιχειρηματικό τους μοντέλο είναι πολύ ενδιαφέρον και περίπλοκο. Είναι ο μεγαλύτερος εργοδότης στον κόσμο. Αυτή η κατάσταση προκαλεί πολλές διαμάχες. Πολλοί άνθρωποι συζητούν την επίδρασή τους στις μικρές πόλεις. Έχουν αλλάξει τον τρόπο που οι άνθρωποι ψωνίζουν καθημερινά. Οι ψηφιακές αγορές είναι πλέον το νέο τους μεγάλο επίκεντρο. Προτιμώ να επισκέπτομαι ο ίδιος το φυσικό κατάστημα. Μου αρέσει η ποικιλία των προϊόντων εκεί. Επεκτείνονται σε πολλές διαφορετικές χώρες. Είναι μια πραγματικά παγκόσμια αυτοκρατορία λιανικής πώλησης. Θα πρέπει να μελετήσουμε τη διαχείριση της εφοδιαστικής τους αλυσίδας.
Είναι ένα πολύ σημαντικό μάθημα για τις επιχειρήσεις. Μάθημα 4. Νέες δεξιότητες. Η νέα χρονιά είναι μια εξαιρετική στιγμή για αλλαγές. Ποια νέα δεξιότητα θα θέλατε να μάθετε? Θέλω να μάθω να παίζω πιάνο. Η μουσική είναι μια πολύ όμορφη και βαθιά τέχνη. Το βρίσκω πολύ χαλαρωτικό μετά από μια κουραστική μέρα. Θα ήθελα να μάθω μια ξένη γλώσσα. Το να είσαι δίγλωσσος είναι μια πολύτιμη επαγγελματική δεξιότητα. Είναι ένας δημοφιλής στόχος για πολλούς ανθρώπους. Το να μαθαίνεις κάτι καινούριο κρατάει το μυαλό νεανικό. Ψάχνω για ένα καλό διαδικτυακό μάθημα. Προτιμώ να έχω έναν ιδιωτικό δάσκαλο. Τα μαθήματα είναι ένας καλός τρόπος για να γνωρίσεις κόσμο. Χρειάζεται πολύ υπομονή και εξάσκηση. Είμαι έτοιμος να αφιερώσω τον ελεύθερο χρόνο μου. Θα πρέπει να μοιραζόμαστε την πρόοδό μας κάθε μήνα. Αυτό θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε πολύ συγκεντρωμένοι. Θα αγοράσω ένα πληκτρολόγιο αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα κατεβάσω μια εφαρμογή για ξένες γλώσσες σήμερα. Θα είμαστε πολύ απασχολημένοι φέτος. Μάθημα 5. Ευτυχισμένα τέλωστα. Ήταν μια πολύ παραγωγική συνάντηση σήμερα. Καταλήξαμε σε συμφωνία για το νέο προϋπολογισμό. Ποια είναι μια συνήθεια που σας βοηθά να τελειώνετε στις σκέψεις? Πάντα τελειώνω με μια πολύ θετική νότα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους για το χρόνο τους. Η έκφραση ευγνωμοσύνης χτίζει μια πολύ δυνατή ομάδα. Συνοψίζω επίσης τα κύρια σημεία δράσης μας. Αυτό διασφαλίζει ότι όλοι γνωρίζουν την επόμενη εργασία τους. Η θετική ενίσχυση είναι ένα δημοφιλές θέμα στη διοίκηση. Βελτιώνει την ατμόσφαιρα του γραφείου. Θα πρέπει να αποφεύγουμε τις μακροσκελείς και αρνητικές συζητήσεις. Η αποτελεσματικότητα είναι το κλειδί για ένα ευχαριστημένο προσωπικό. Θα στείλω τα πρακτικά της συνεδρίασης. Παρακαλώ συμπεριλάβετε τις προθεσμίες για κάθε άτομο. Θα το κάνω αυτό πριν πάω σπίτι. Είσαι ένας πολύ οργανωμένος ηγέτης, Τζον. Προσπαθώ όσο μπορώ να είμαι επαγγελματίας. Χαίρομαι που τελειώσαμε στην ώρα μας. Να έχεις ένα πολύ όμορφο βράδυ, Άννα. Μάθημα 6. Όνειρα μάρκετινγκ. Φαίνεται ότι ενδιαφέρεσαι πολύ για το συγκεκριμένο περίπτερο. Σκέφτομαι μια καριέρα στο μάρκετινγκ. Αυτό είναι ενδιαφέρον, είναι ένα δυναμικό πεδίο. Τι σε έλκει συγκεκριμένα στο μάρκετινγκ, Άννα? Μου αρέσει η δημιουργική πλευρά της διαφήμισης. Μου αρέσει επίσης να αναλύω τις τάσεις της καταναλωτικής συμπεριφοράς. Το μάρκετινγκ είναι ένας πολύ δημοφιλής κλάδος αυτή τη στιγμή. Τα ψηφιακά μέσα έχουν αλλάξει τα πάντα για τις μάρκες. Είναι μια πολύ αμφιλεγόμενη και γρήγορη περιοχή. Θέλω να βοηθήσω τις εταιρείες να πούν την ιστορία τους. Χρειάζεστε ισχυρές επικοινωνιακές και κοινωνικές δεξιότητες. Παρακολουθώ ένα μάθημα γραφιστικής. Αυτή είναι μια πολύ χρήσιμη δεξιότητα για το μάρκετινγκ. Μου αρέσει επίσης να γράφω σύντομα και πιασάρικα σλόγγαν. Θα πρέπει να ψάξεις για μια καλοκαιρινή πρακτική άσκηση. Θα κάνω αίτηση σε 3 διαφορετικά πρακτορεία.
Η εμπειρία είναι πιο σημαντική από το πτυχίο. Είμαι έτοιμος να δουλέψω πολύ σκληρά. Σου εύχομαι καλή τύχη. Μάθημα 7. Διακόσμηση σκάλας. Το σπίτι σας φαίνεται πολύ μοναδικό και κομψό. Ξεκίνησα ένα νέο χόμπι που ονομάζεται ανακύκλωση. Ποιο ήταν το πρώτο πράγμα που ανακυκλώσατε? Ήταν μια παλιά ξύλινη σκάλα που βρήκα. Το μετέτρεψα σε μια ρουστικ βιβλιοθήκη. Αυτή είναι μια πολύ έξυπνη και οικολογική ιδέα. Η ανακύκλωση, upcycling, είναι πολύ δημοφιλή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μειώνει τα απόβλητα και εξοικονομεί πολλά χρήματα. Κάποιοι το βρίσκουν λίγο υπερβολικά ακατάστατο. Νομίζω ότι προσθέτει πολύ χαρακτήρα. Θέλω να δοκιμάσω να ανακυκλώσω μια παλιά καρέκλα. Θα χρειαστείτε λίγο γυαλόχαρτο και χρώμα. Θα διαλέξω ένα πολύ έντονο μπλε χρώμα. Φρόντισε να καθαρίσεις πρώτα το ξύλο, Τζον. Θα ακολουθήσω τις συμβουλές σου ως ειδικός, Άννα. Είναι πολύ ικανοποιητικό να δημιουργείς κάτι καινούριο. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινάω το έργο μου. Μπορούμε να το δουλέψουμε μαζί το Σάββατο. Ακούγεται σαν ένα πολύ διασκεδαστικό σχέδιο. Μάθημα 8. Αφήστε ένα μήνυμα. Ο πελάτης δεν απαντάει στο τηλέφωνό μου. Παρακαλώ, αφήστε ένα μήνυμα στο μηχάνημα. Θα τους πω ότι θα επιστρέψω σύντομα. Είναι σημαντικό να είμαστε πολύ σαφείς. Θα δηλώσω το όνομά μου και τον αριθμό μου. Τα φωνητικά μηνύματα είναι λίγο παλιωμοδίτικα πλέον. Πολλοί άνθρωποι προτιμούν να στέλνουν ένα γρήγορο μήνυμα. Ωστόσο, ένα τηλεφώνημα είναι πιο επαγγελματικό. Είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα στο γραφείο μας. Νομίζω ότι αυτό δείχνει περισσότερο σεβασμό στο χρόνο. Θα περιμένω την ανταπόκρισή του σήμερα. Πιθανότατα θα έχουν μια πολύ ωραία συνάντηση. Έχω πολλή δουλειά να τελειώσω πριν από τις 5. Θα σε βοηθήσω με την εισαγωγή δεδομένων. Σας ευχαριστώ για την ευγενική σας βοήθεια, Άννα. Είμαστε μια ομάδα και βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Θα προσπαθήσω να τους ξανακαλέσω αργότερα. Απλώς αφήστε ένα πολύ σύντομο και ευγενικό σημείωμα. Αυτή τη στιγμή ηχογραφώ το μήνυμα. Μάθημα 9. Ιστορία των Μαορί. Αυτή η έκθεση παρουσιάζει την ιστορία αυτού του τόπου. Ο πολιτισμός των Μαορί είναι πολύ πλούσιος και αρχαίος. Κατά τη διάρκεια του 19ου αιώνα, ξεκίνησαν ορισμένοι πόλεμοι. Βρίσκονταν ανάμεσα στους Μαορί και τους Βρετανούς. Ήταν μια πολύ δύσκολη και βίαιη περίοδος. Η ιδιοκτησία γης ήταν ένα πολύ αμφιλεγόμενο ζήτημα. Πολλοί άνθρωποι υπέφεραν κατά τη διάρκεια αυτών των μακροχρόνιων συγκρούσεων. Τώρα δίνεται μεγάλη έμφαση στην ειρήνη. Η συνθήκη του Γουαϊτάνγκη είναι ένα διάσημο έγγραφο. Εξακολουθεί να αποτελεί τάση στις σύγχρονες νομικές συζητήσεις. Πρέπει να σεβόμαστε τις παραδόσεις των Μαορί. Θαυμάζω τα όμορφα και μοναδικά γλυπτά τους. Η γλώσσα τους διδάσκεται επίσης στα σχολεία. Αυτό είναι ένα πολύ θετικό βήμα για τον πολιτισμό. Θα πρέπει να παρακολουθήσουμε τον παραδοσιακό χορό Χάκα.
Είναι ένα πολύ δυνατό και συγκινητικό θέαμα. Θα βρω το πρόγραμμα της παράστασης. Μαθαίνω πολλά σήμερα, Γιάννη. Η ιστορία είναι πράγματι ένας πολύ σημαντικός δάσκαλος. Μάθημα 10. Οι δίδυμοι καταράκτες. Ο ήχος του νερού είναι απίστευτα δυνατός. Είναι ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα στον κόσμο. Η πλειοψηφία των τουριστών μένει στην καναδική πλευρά. Υπάρχουν 2 καταράκτες που χωρίζονται από ένα νησί. Οι αμερικανικοί καταράκτες είναι επίσης πολύ όμορφοι. Θέλω να κάνω την εκδρομή με το σκάφος αργότερα. Θα βραχείς πολύ από την ομίχλη. Φοράω την κίτρινη πλαστική αδιαβροχή μου. Ο τουρισμός εδώ είναι μια πολύ δημοφιλής επιχείρηση. Χιλιάδες άνθρωποι το επισκέπτονται καθημερινά. Είναι ένα αμφιλεγόμενο μέρος για ορισμένους ντόπιους. Ανησυχούν για τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις εδώ. Πρέπει να διατηρούμε το νερό πολύ καθαρό. Η δύναμη των καταρακτών παράγει ηλεκτρισμό. Είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα πράσινης ενέργειας. Θα βγάλω μια φωτογραφία του ουράνιου τόξου. Μοιάζει με πίνακα ζωγραφική στον ουρανό. Είμαι πολύ χαρούμενος που ήρθαμε εδώ. Η φύση είναι πραγματικά ένα μαγευτικό θέαμα, Άννα. Μάθημα 11. Δίκαιες συμβάσεις. Τελείωσα την ανάγνωση του πρώτου προσχεδίου. Τι πιστεύεις για τους όρους, Γιάννη? Αυτή η σύμβαση φαίνεται λίγο πολύ μονόπλευρη. Μπορούμε να το αναθεωρήσουμε για να είναι πιο δίκαιο. Καταλαβαίνω την ανησυχία σου, άσε μας να δουλέψουμε. Πρέπει να αλλάξουμε το πρόγραμμα πληρωμών. Η τρέχουσα προθεσμία είναι πολύ δύσκολη για εμάς. Η διαπραγμάτευση είναι μια ζωτική σημασίας δεξιότητα στις επιχειρήσεις. Είναι ένα πολύ αμφιλεγόμενο κομμάτι των συμφωνιών. Πρέπει να προστατεύσουμε τα συμφέροντα και τα δικαιώματά μας. Θα τηλεφωνήσω στον άλλο δικηγόρο αύριο. Πες τους ότι θέλουμε μια αμοιβαία συμφωνία. Η διαφάνεια είναι το κλειδί για μια καλή συνεργασία. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα. Δεν θα υπογράψουμε μέχρι να είναι τέλειο. Αυτή είναι μια πολύ σοφή και ασφαλής απόφαση. Θα ετοιμάσω τη νέα λίστα όρων. Θα ελέγξω ξανά τις νομικές λεπτομέρειες. Θα λύσουμε αυτό το πρόβλημα μαζί, Άννα. Μάθημα 12. Διαγράμματα έργου. Έχω πολλά δεδομένα για το έργο μας. Πρέπει να το παρουσιάσουμε πολύ ξεκάθαρα. Πώς μπορώ να δημιουργήσω γραφήματα για τα δεδομένα μου? Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα ενσωματωμένα εργαλεία λογισμικού. Θέλω να φτιάξω ένα πολύχρωμο ραβδόγραμμα. Ένα κυκλικό διάγραμμα ίσως να ήταν καλύτερο γι' αυτό. Τα οπτικά δεδομένα είναι ένας δημοφιλής τρόπος διδασκαλίας. Βοηθά τους ανθρώπους να κατανοήσουν γρήγορα τα γεγονότα. Μερικοί άνθρωποι βρίσκουν τα σύνθετα γραφήματα πολύ μπερδεμένα. Θα διατηρήσουμε το σχέδιό μας πολύ απλό. Θα εισάγω τους αριθμούς στον πίνακα. Θα επιλέξω το καλύτερο στυλ για εμάς. Ελπίζω ο δάσκαλός μας να εντυπωσιαστεί πολύ. Θα πρέπει να προσθέσουμε έναν σαφή τίτλο.
Θα χρησιμοποιήσω μια πολύ έντονη και μεγάλη γραμματοσυρά. Μην ξεχάσετε να ονομάσετε τους δύο άξονες. Αποθηκεύω το αρχείο αυτή τη στιγμή, Άννα. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι για την παρουσίαση. Σας ευχαριστώ για τη σημερινή σας τεχνική βοήθεια. Μάθημα 13. Αρχαίοι χώροι. Έχω ταξιδέψει σε πολλές διαφορετικές χώρες. Ποιος είναι ο πιο ενδιαφέρον ιστότοπος που επισκεφτήκατε? Κάποτε πήγα στις Μεγάλες Πυραμίδες. Αποτελούν ένα πολύ εμβληματικό κομμάτι της ιστορίας. Το μέγεθος των λίθων είναι πραγματικά εκπληκτικό. Πώς τα κατασκεύαζαν οι αρχαίοι άνθρωποι? Είναι ένα πολύ αμφιλεγόμενο και μυστηριώδες θέμα. Θέλω να επισκεφτώ το Κολοσσέο στη Ρώμη. Είναι ένας πολύ δημοφιλής προορισμός για τους τουρίστες. Η ιστορία είναι ένα πολύ δημοφιλές θέμα για τους ταξιδιώτες. Απόλαυσα επίσης τους ναούς στο Κιώτο. Η ιαπωνική αρχιτεκτονική είναι πολύ κομψή και ήρεμη. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε ένα επόμενο ταξίδι στην Ελλάδα. Θα ήθελα πολύ να δω τον αρχαίο Παρθενώνα. Θα μάθουμε πολλά για τους παλιούς πολιτισμούς. Θα ξεκινήσω να ψάχνω για φθηνά αεροπορικά εισιτήρια. Πρέπει να κάνουμε κράτηση στο ξενοδοχείο εκ των προτέρων. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δω τον κόσμο. Τα ταξίδια είναι η καλύτερη εκπαίδευση για εμάς. Μάθημα 14. Συζήτηση για το ξενώνα. Μου αρέσει να μένω σε αυτούς τους μικρούς ξενώνες. Αυτό είναι υπέροχο, είναι και πολύ φθηνό. Αντιμετώπισες κάποια γλωσσικά εμπόδια, Άννα? Μερικές φορές είναι δύσκολο να παραγγείλεις φαγητό. Οι περισσότεροι άνθρωποι εδώ μιλούν λίγα αγγλικά. Χρησιμοποιώ μια εφαρμογή μετάφρασης στο τηλέφωνό μου. Τα ψηφιακά εργαλεία είναι πολύ δημοφιλή στους ταξιδιώτες. Είναι αμφιλεγόμενο να βασιζόμαστε μόνο στην τεχνολογία. Μου αρέσει να μαθαίνω βασικές λέξεις σε κάθε γλώσσα. Οι άνθρωποι εκτιμούν όταν προσπαθείς να μιλήσεις. Αυτός ο ξενώνας έχει μια πολύ φιλική ατμόσφαιρα. Γνώρισα μια κοπέλα από τη Βραζιλία σήμερα το πρωί. Το να γνωρίζεις νέους ανθρώπους είναι το καλύτερο κομμάτι. Θα πρέπει να μοιραστούμε μαζί τους τις ταξιδιωτικές μας συμβουλές. Θα τους πω για το τοπικό αρτοποιείο. Ελπίζω να απολαύσουν και αυτή τη διαμονή τους εδώ. Αύριο το πρωί φεύγουμε για το Παρίσι. Θα ετοιμάσω τη βαλίτσα μου απόψε, Τζον. Είμαι έτοιμος για την επόμενη περιπέτειά μας. Μάθημα 15. Βασιλική πρόσκληση. Σήμερα έλαβα μια πολύτιμη επιστολή. Είναι η πρόσκληση του Λόρδου Υπολοχαγού της Ιρλανδίας. Ναι, θέλει να παρουσιάσουμε όπερες εκεί. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική ευκαιρία για την καριέρα μας. Ζήτησε επίσης αρκετές μεγάλες συναυλίες στο Δουβλίνο. Το Ιρλανδικό κοινό είναι γνωστό για το μεγάλο του πάθος. Είναι πλέον ένας δημοφιλής προορισμός για κλασική μουσική. Πρέπει να προετοιμάσουμε άμεσα το πιο εντυπωσιακό μας ρεπερτόριο. Θα ξεκινήσω τις πρόβες με την ορχήστρα αύριο. Θα εξασκώ τις φωνητικές μου κλίμακες κάθε πρωί. Αυτή η περιοδεία θα προβληθεί ιδιαίτερα από τον τύπο.
Πιστεύεις ότι το ταξίδι θα είναι πολύ δύσκολο? Το θαλάσσιο ταξίδι είναι συχνά αρκετά μακρύ και κουραστικό. Είμαι διατεθειμένος να το αντέξω για αυτή την ευκαιρία. Η αφοσίωσή σου στην τέχνη είναι πραγματικά αξιοθαύμαστη, Άννα. Ελπίζω ο Λόρδος Υπολοχαγός να απολαύσει την παράστασή μας. Η επιτυχία μας στην Ιρλανδία θα είναι ένα ιστορικό γεγονός. Θα αρχίσω να διαλέγω τα κοστούμια για τη σκηνή απόψε. Θα εκπροσωπήσουμε ομικρόν με τόνο, τι καλύτερο έχει να προσφέρει η μουσική μας κληρονομιά. Μάθημα 16. Εσωτερική δύναμη. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι πάνω σε έναν πολύ προσωπικό αγώνα. Η αυτοβελτίωση είναι ένα ευγενές και συνεχές ταξίδι. Τελευταία το ξεπερνάω επιτέλους μέσα μου. Αυτό είναι ένα βασικό πρόβλημα για πολλούς ανθρώπους. Δεν μπορεί ποτέ να υποβαθμιστεί ή να τεθεί σε δεύτερη μοίρα. Η αντιμετώπιση των φόβων σας είναι το πρώτο βήμα προς την επιτυχία. Για πολλά χρόνια απέφευγα αυτό το θέμα. Η ανάπτυξη έρχεται μόνο όταν αποδεχόμαστε τις προκλήσεις μας. Είναι της μόδας πλέον να μιλάμε για ψυχική ανθεκτικότητα. Η ειλικρίνεια με τον εαυτό σου είναι ένα πολύ ισχυρό εργαλείο. Νιώθω πολύ πιο δυνατός από μικρόν με τόνο, τι τον προηγούμενο μήνα. Η πρόοδός σας θα εμπνεύσει και άλλους να αλλάξουν. Θέλω να μοιραστώ την εμπειρία μου με τους μαθητές. Αυτή είναι μια πολύ γενναιόδορη και θαραλέα ιδέα, Τζον. Πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στην ευημερία μας πάνω απ' όλα. Είναι η βάση μιας πολύ ευτυχισμένης ζωής. Θα συνεχίσω να επικεντρώνομαι στις καθημερινές μου συνήθειες. Είμαι πάντα εδώ για να στηρίξω την ανάπτυξή σας. Η φιλία σας είναι μια μεγάλη πηγή δύναμης. Μάθημα 17. Ταξίδι με κατοικίδια. Μετακομίζω στο Λονδίνο με το μικρό μου σκυλί. Αυτή είναι μια πολύ συναρπαστική αλλαγή και για τους δύο σας. Τι γίνεται με τα χαρτιά για το κατοικίδιό μου, Άννα? Χρειάζεστε βιβλιάρια υγείας και εμβολιασμών για τον σκύλο. Θα επισκεφτώ τον τοπικό κτηνίατρο σήμερα το απόγευμα. Χρειάζεστε επίσης ένα μικροτσίπ για σκοπούς ταυτοποίησης. Τα διεθνή ταξίδια κατοικίδιων ζώων είναι ένα θέμα που συζητείται πολύ τελευταία. Κάθε χώρα έχει το δικό της αυστηρό σύνολο κανόνων. Θέλω να βεβαιωθώ ότι το ταξίδι του θα είναι πολύ ασφαλές. Πρέπει επίσης να αγοράσετε ένα πολύ ανθεκτικό κλουβί ταξιδιού. Χρειάζεται ειδικό διαβατήριο κατοικίδιου ζώου για την είσοδο. Ναι, είναι υποχρεωτικό έγγραφο για τα σύνορα. Θα συγκεντρώσω όλα τα αρχεία σε έναν φάκελο. Ελέγξτε την πολιτική της αεροπορικής εταιρείας για τα κατοικίδια ζώα στο αεροπλάνο. Ελπίζω να μην νιώθει πολύ άγχος. Θα είναι μια χαρά με την προσεκτική προετοιμασία σου. Θα του δώσω μια άνετη κουβέρτα για να κοιμηθεί. Είσαι ένας πολύ υπεύθυνος ιδιοκτήτης κατοικίδιου ζώου, Τζον. Θέλω ο καλύτερος μου φίλος να είναι μαζί μου. Μάθημα 18. Η μεγάλη πίτσα. Η συνάντησή μας με τον επενδυτή είναι στις 10. Πρέπει να είμαστε πλήρως προετοιμασμένοι για κάθε δύσκολη ερώτηση. Απολύτως, πρέπει να εντυπωσιάσουμε τον πιθανό πελάτη. Η πρότασή μας πρέπει να είναι σαφής και πολύ πιστική. Έχω προσθέσει τα τελευταία στοιχεία οικονομικής ανάπτυξης.
Ο οπτικός σχεδιασμός των διαφανειών φαίνεται πολύ μοντέρνος. Αυτή η συμφωνία είναι το πιο πολύ συζητημένο γεγονός της χρονιάς. Μια επιτυχημένη παρουσίαση θα διπλασιάσει τα ετήσια έσοδά μας. Θα αναλάβω το τεχνικό μέρος της ομιλίας. Θα εξηγήσω τη στρατηγική μάρκετινγκ και πωλήσεων. Θα πρέπει να εξασκηθούμε στην εκφώνησή μας για άλλη μια φορά. Η αυτοπεποίθηση είναι το κλειδί για μια επιτυχημένη παρουσίαση. Πιστεύω στην ποιότητα του καινοτόμου προϊόντος μας. Έχουμε δουλέψει πολύ σκληρά για αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Θα φορέσω το καλύτερο επίσημο κοστούμι μου σήμερα. Θα φέρω τα έντυπα αντίγραφα της σύμβασης. Είμαστε μια πολύ δυνατή και ικανή ομάδα. Ας πάμε να κερδίσουμε αυτό το έργο τώρα. Είμαι έτοιμος να κλείσω αυτή τη σημαντική συμφωνία. Μάθημα 19. Πολιτισμικός σεβασμός. Ο Υπουργός Εξωτερικών θα φτάσει σε μία ώρα. Πρέπει να ακολουθούμε πολύ αυστηρά την τοπική θυμοτυπία. Καταλαβαίνω. Είχατε κάποιες συγκεκριμένες πολιτισμικές παραμέτρους. Είναι σημαντικό να αποφεύγετε ορισμένες χειρονομίες εδώ. Θα θυμηθώ να υποκληθώ κατά τη διάρκεια του επίσημου χαιρετισμού. Θα πρέπει επίσης να χρησιμοποιήσετε τον πλήρη τίτλο του επισκέπτη. Η πολιτισμική ευαισθησία είναι ένα δημοφιλές θέμα στη διπλωματία. Αποτρέπει πολλές παρεξηγήσεις μεταξύ διαφορετικών εθνών. Έχω μελετήσει την ιστορία των αρχαίων παραδόσεών τους. Εκτιμούν τη σιωπή και την υπομονή κατά τη διάρκεια μιας συζήτησης. Θα ακούω περισσότερο και θα μιλάω πολύ λιγότερο σήμερα. Αυτή είναι μια πολύ σοφή στρατηγική για αυτή τη συνάντηση. Να φέρω κάποιο δώρο για την επίσημη τελετή. Συνήθως αναμένεται ένα μικρό και προσεγμένο δώρο. Θα διαλέξω ένα βιβλίο για την τοπική μας τέχνη. Αυτή είναι μια πολύ σωστή και σεβαστή επιλογή. Θέλω να χτίσω μια πολύ δυνατή σχέση. Οι ευγενικοί σας τρόποι θα κάνουν μεγάλη εντύπωση. Είμαι έτοιμος να καλωσορίσω τον εκλεκτό μας καλεσμένο. Μάθημα 20. Διαταραχές μάχης. Τελευταία σου ερευνητική εργασία έχει μεγάλη επιρροή, Άννα. Σήμερα επικεντρώθηκα στην πραγματικότητα των διατροφικών διαταραχών. Αναφέρατε την ανορεξία και τη βουλημία στην έκθεσή σας. Αυτές οι συνθήκες είναι πολύ επικίνδυνες για τους νέους. Χρειάστηκε κάθε ίχνος της θέλησής σου για να τελειώσεις. Δούλεψα πάρα πολλές ώρες για να βρω την αλήθεια. Η ευαισθητοποίηση για την ψυχική υγεία είναι ένα πολύ διαδεδομένο κίνημα πλέον. Πρέπει να εξαλείψουμε το κοινωνικό στίγμα γύρω από αυτά τα ζητήματα. Η ανάρρωση είναι μια πολύ αργή και δύσκολη διαδικασία. Η επαγγελματική βοήθεια είναι απαραίτητη για την πλήρη ανάρρωση. Θέλω να μοιραστώ τα ευρήματά σας στο ιστολόγιο μου. Αυτό θα βοηθήσει στην προσέγγιση ενός πολύ ευρύτερου κοινού. Πολλοί άνθρωποι υποφέρουν σιωπηλά για μεγάλο χρονικό διάστημα. Πρέπει να τους ενθαρρύνουμε να μιλήσουν με έναν γιατρό. Τα στοιχεία σας δείχνουν την ανάγκη για καλύτερη εκπαίδευση. Τα σχολεία θα πρέπει να διδάσκουν τη θετική στάση απέναντι στο σώμα σε κάθε μαθητή. Θα υποστηρίξω την επόμενη μελέτη σας πάνω σε αυτό το θέμα. Σας ευχαριστούμε για το ενδιαφέρον σας για τη δημόσια υγεία.
Πρέπει να συνεργαστούμε για να σώσουμε ζωές. Μάθημα 21. Δικαιώματα γης. Μελετάμε τους αμερικανικούς κοινωνικούς κανόνες του 19ου αιώνα. Η έννοια της ιδιοκτησίας ήταν πολύ συγκεκριμένη τότε. Τα νόμιμα δικαιώματα προέκυψαν από κανόνες συμβατούς με την κοινωνία. Αυτές οι ιδέες ήταν πολύ διαφορετικές από τις ηθαγενείς παραδόσεις. Ένας κανόνας ήταν η σαφώς μετρημένη κατοχή εδάφους. Απαιτούσε έναν φυσικό φράχτη ή έναν ορατό δείκτη. Αυτό προκάλεσε πολλές διαμάχες με τις ηθαγενείς φυλές. Πίστευαν ότι η γη ανήκε σε όλους. Αυτή η σύγκρουση αξιών οδήγησε σε πολλούς ιστορικούς πολέμους. Το νομικό σύστημα ευνοούσε τις απόψεις των Ευρωπαίων απίκων. Είναι ένα θέμα που βρίσκεται σε μεγάλη ζήτηση στα μαθήματα σύγχρονης ιστορίας. Πρέπει να εξετάσουμε το παρελθόν με κριτικό μάτι. Γράφω ένα βιβλίο για αυτούς τους αρχαίους νόμους. Είναι σημαντικό να πούμε κάθε πλευρά της ιστορίας. Οι χάρτες χρησιμοποιήθηκαν για τη διεκδίκηση τεράστιων εκτάσεων γης. Τα σύνορα άλλαξαν το πρόσωπο ολόκληρης της Υπήρου. Θα παρουσιάσω την έρευνά μου στο σεμινάριο. Ανυπομονώ να ακούσω την πλήρη ανάλυση σας. Η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να κατανοήσουμε το παρόν. Μάθημα 22. Σχεδιασμός ταξιδιού. Θέλω να επισκεφτώ 5 χώρες σε 2 εβδομάδες. Αυτή είναι μια επιλογή για τις καλοκαιρινές μας διακοπές. Ανησυχώ ότι θα περάσουμε πολύ χρόνο ταξιδεύοντας. Θα μπορούσατε επίσης να δώσετε προτεραιότητα σε συγκεκριμένες πόλεις ή περιοχές. Ίσως θα έπρεπε να επικεντρωθούμε μόνο στη Νότια Ιταλία. Η Ρώμη και η Φλωρεντία είναι πολύ όμορφες το καλοκαίρι. Τα αργά ταξίδια είναι ένας δημοφιλής τρόπος για να απολαύσετε ένα ταξίδι. Μας επιτρέπει να δούμε καλύτερα την τοπική κουλτούρα. Θέλω να δοκιμάσω το φαγητό σε μικρά χωριά. Μπορούμε να νοικιάσουμε ένα μικρό αυτοκίνητο για να κάνουμε μια βόλτα. Θα κλείσω ένα ξενοδοχείο με ωραία θέα. Ας ψάξουμε για ένα μέρος κοντά στη θάλασσα. Θα πρέπει επίσης να επισκεφτούμε μερικά ιστορικά μουσεία. Θα ελέγξω τις ώρες λειτουργίας στο διαδίκτυο. Προτιμώ να έχω ένα πολύ ευέλικτο πρόγραμμα. Αυτός είναι ένας πολύ χαλαρωτικός τρόπος για να περάσεις χρόνο. Θα αγοράσω τα αεροπορικά εισιτήρια απόψε. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος για τη μεγάλη μας περιπέτεια. Θα είναι πολύ αξέχαστες διακοπές, Άννα. Μάθημα 23. Το νέο σπίτι. Αυτό είναι το πιο μοντέρνο σπίτι στο δρόμο. Φαίνεται πολύ ευρύχωρο και πολύ καλοσχεδιασμένο. Οδηγείς μέχρι το δρόμο και μπαίνετε στον γκαράζ. Το γκαράζ είναι αρκετά μεγάλο για 2 μεγάλα αυτοκίνητα. Έχουμε επίσης μπροστινή αυλή και πίσω αυλή. Η αυλή είναι ιδανική για ένα μικρό κήπο. Η βιώσιμη στέγαση είναι μια πολύ δημοφιλής αγορά πλέον. Χρησιμοποιεί το σπίτι ηλιακούς συλλέκτες για ενέργεια. Ναι, είναι ένα πολύ οικολογικό και έξυπνο σπίτι. Λατρεύω τα μεγάλα παράθυρα στο σαλόνι. Αφήνουν να περάσει πολύ φυσικό ηλιακό φως καθημερινά. Είναι ήσυχη η γειτονιά κατά τη διάρκεια της νύχτας.
Είναι μια πολύ ασφαλής και ήσυχη κατοικημένη περιοχή. Θέλω να δω την κύρια κρεβατοκάμαρα στον επάνω όροφο. Διαθέτει μια πολύ μεγάλη γκαρνταρόμπα για ρούχα. Η κουζίνα φαίνεται επίσης πολύ επαγγελματική και καθαρή. Είναι ένα ιδανικό μέρος για μια νεαρή οικογένεια. Θα ήθελα να κάνω μια επίσημη προσφορά. Θα ετοιμάσω τα νομικά έγγραφα για εσάς. Μάθημα 24. Θρύλοι του μπάσκετ. Σήμερα συζητάμε για τους θρύλους της αυλής. Το όνομα Έρβιν Magic Johnson είναι γνωστό σε όλους. Ο Έρβιν Magic Johnson αναγνωρίζεται ως κορυφαίος παίκτης. Είναι ένας από τους καλύτερους στον κόσμο. Έπαιξε για χρόνια στους Los Angeles Lakers. Οι ικανότητές του στις πάσες ήταν πραγματικά μοναδικές και εκπληκτικές. Κέρδισε 5 πρωταθλήματα κατά τη διάρκεια της επαγγελματικής του καριέρας. Η αντιπαλότητά του με τον Larry Bird είναι ακόμα πολύ διάσημη. Έκανε το μπάσκετ πολύ διαφημισμένο τη δεκαετία του 80. Ο Magic Johnson άλλαξε επίσης το παιχνίδι των point guard. Ήταν πολύ ψηλός για τη συγκεκριμένη θέση του. Είναι επίσης ένας πολύ επιτυχημένος επιχειρηματίας σήμερα. Το φιλανθρωπικό του έργο βοηθάει πολλούς ανθρώπους στην πόλη. Αποτελεί ένα εξαιρετικό πρότυπο για τους νέους αθλητές. Θα πρέπει να δούμε μερικές από τις παλιές του στιγμές. Το χαμόγελό του έφερνε πάντα ενέργεια στους οπαδούς. Είναι ένα πραγματικό είδωλο στην ιστορία του παγκόσμιου αθλητισμού. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το θρυλικό του σουτ με το skyhook. Παραμένει ο βασιλιάς του κόσμου του μπάσκετ. Μάθημα 25. Μικροσκοπικός κόσμος. Ας φανταστούμε ότι είμαστε πολύ μικροί άνθρωποι. Θα μπορούσαμε να ζούμε μέσα σε ένα πολύ μεγάλο παπούτσι. Ένα σπιρτόκουτο θα ήταν ένα καλό κρεβάτι για εμάς. Με ένα μαντίλι ως μαλακός εντόνι επίσης. Θα βουρτσίζατε τα μαλλιά σας με μια οδοντόβουρτσα. Μια μόνο σταγόνα νερό θα ήταν ένα μπάνιο. Η τέχνη των μινιατούρων είναι ένα δημοφιλές χόμπι στο διαδίκτυο. Είναι πολύ ενδιαφέρον να βλέπουμε μικρές λεπτομέρειες. Μια δαχτυλίθρα θα ήταν ένα πολύ μεγάλο μπολ σούπας. Θα μπορούσαμε να καβαλήσουμε στην πλάτη ενός καθαριού. Αυτή θα ήταν μια πολύ γρήγορη και τρομακτική διαδρομή. Θα μπορούσαμε να κρυφτούμε κάτω από ένα φύλλο από τη βροχή. Ένα φύλλο χόρτου θα ήταν ένα ψηλό δέντρο. Ο κόσμος φαίνεται πολύ διαφορετικός από αυτή την οπτική γωνία. Θα χτίσω ένα μικροσκοπικό σπίτι από μερικά ξύλα. Θα χρησιμοποιήσω ένα καπάκι μπουκαλιού για τραπέζι. Η φαντασία κάνει κάθε παιχνίδι πολύ πιο διασκεδαστικό, Άννα. Μου αρέσει να δημιουργώ αυτές τις ιστορίες μαζί σου, Τζον. Ας συνεχίσουμε αυτή τη μικρή περιπέτεια μαζί τώρα. Μάθημα 26. Έλεγχος υγείας. Φεύγω από το γραφείο λίγο νωρίτερα σήμερα. Είναι όλα εντάξει με τις δουλειές σου, Τζον? Έχω ραντεβού με το γιατρό αργότερα σήμερα το απόγευμα. Ελπίζω όλα να είναι καλά με την υγεία σου. Είναι απλώς ένας τακτικός έλεγχος για την καρδιά μου. Η προληπτική υγεία είναι ένα πολύ δημοφιλές θέμα πλέον. Θέλω να παραμείνω υγιής για τη νέα μου οικογένεια.
Είναι σοφό να επισκέπτεστε το γιατρό τακτικά. Νιώθω λίγο νευρικός για την εξέταση αίματος. Είναι μια πολύ γρήγορη και απλή διαδικασία, Γιάννη. Θα σε πάρω τηλέφωνο αν μείνω σπίτι. Μην ανησυχείτε για τις αναφορές του έργου σήμερα. Εκτιμώ τη βοήθειά σας με το καθημερινό μου φόρτο εργασίας. Η ευημερία σας είναι πολύ πιο σημαντική από την εργασία. Θα τρώω περισσότερα λαχανικά από αύριο το πρωί. Η άσκηση είναι επίσης μια πολύ καλή συνήθεια για την υγεία. Θα γραφτώ σε ένα τοπικό γυμναστήριο το ερχόμενο Σαββατοκύριακο. Θα σε δω στο γραφείο αύριο. Να έχεις ένα πολύ παραγωγικό απόγευμα στη δουλειά, Άννα. Μάθημα 27. Κοινοτικό κέντρο. Το νέο κοινοτικό κέντρο άνοιξε επιτέλους σήμερα. Είναι ένα πολύ σημαντικό μέρος για την πόλη μας. Ποιο είναι το καλύτερο μέρος ενός τοπικού κέντρου? Πιστεύω ότι η αίθουσα τέχνης για νέους είναι η καλύτερη. Μου αρέσει η νέα βιβλιοθήκη και ο ήσυχος χώρος. Πολλοί ηλικιωμένοι έρχονται εδώ για να παίξουν σκάκι καθημερινά. Η οικοδόμηση κοινότητας είναι ένας πολύ δημοφιλής κοινωνικός στόχος. Βοηθά στη μείωση της μοναξιάς στη μεγάλη πόλη. Προσφέρουμε δωρεάν μαθήματα για πολλές διαφορετικές δεξιότητες. Διδάσκω ένα μάθημα μαγειρικής τις Τρίτες βράδυ. Θα βοηθήσω με το εργαστήριο πληροφορικής. Το κέντρο είναι ένας πολύ συμπεριληπτικός και ζεστός χώρος. Θα έπρεπε να οργανώσουμε ένα καλοκαιρινό φεστιβάλ στο πάρκο. Αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος για να φέρετε τους ανθρώπους κοντά. Θα εκτυπώσω μερικές αφίσες για την εκδήλωση. Θα επικοινωνήσω με τους τοπικούς μουσικούς για τη μουσική. Η κοινότητά μας γίνεται πολύ δυνατή και δραστήρια. Είμαι περήφανος που είμαι μέρος αυτού. Κάνουμε μια πραγματική διαφορά για όλους. Μάθημα 28. Καλύτερα αποτελέσματα. Ο πελάτης θέλει να χάσει βάρος πολύ γρήγορα. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι το σχέδιο είναι πολύ ασφαλές. Αυτές οι νέες ασκήσεις θα αποφέρουν σύντομα καλύτερα αποτελέσματα. Καταλαβαίνω τι λέτε, θα αναθεωρήσουμε το σχέδιο. Η προπόνηση υψηλής έντασης είναι πολύ δημοφιλής και πολυδιαφημισμένη πλέον. Ωστόσο, πρέπει να επικεντρωθούμε και στη σωστή φόρμα. Μπορεί να προκληθούν τραυματισμοί αν το βάρος είναι πολύ μεγάλο. Η συνέπεια είναι πιο ζωτική σημασίας από την υπερβολική προσπάθεια σήμερα. Θα προσθέσω περισσότερο στρέτσιν στην αποθεραπεία. Η κινητικότητα είναι ένα δημοφιλές θέμα στον κόσμο της γυμναστικής. Θα πρέπει επίσης να συζητήσουμε ένα υγιεινό πρόγραμμα διατροφής. Η διατροφή αποτελεί το 70% της συνολικής επιτυχίας. Θα στείλω το ενημερωμένο πρόγραμμα στον πελάτη. Θα πρέπει να παρακολουθούμε την πρόοδό τους κάθε εβδομάδα. Αυτό θα τους κρατήσει πολύ παρακινημένους και χαρούμενους. Χαίρομαι που συμφωνούμε σε αυτές τις αλλαγές. Η εμπειρία δείχνει ότι η αργή πρόοδος είναι πολύ σταθερή. Ας προετοιμαστούμε για την επόμενη προπόνηση. Είμαι έτοιμος για να τους βοηθήσω να πετύχουν τους στόχους τους. Μάθημα 29. Συζήτηση για τη δημοκρατία. Μελετάμε την ιστορία διαφορετικών εθνών. Ορισμένες χώρες έχουν απομακρυνθεί από τη μοναρχία.
Αυτή η χώρα έχει γίνει δημοκρατία από το 1950. Σε ορισμένες χώρες, εξακολουθεί να υπάρχει συζήτηση. Πολλοί άνθρωποι προτιμούν την παράδοση μιας βασιλικής οικογένειας. Άλλοι πιστεύουν ότι μια δημοκρατία είναι πιο δημοκρατική και δίκαιη. Είναι ένα πολύ αμφιλεγόμενο και προκλητικό πολιτικό θέμα. Ο ρόλος του Προέδρου ποικίλει σε κάθε χώρα. Γράφω τη διπλωματική μου εργασία πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο θέμα. Θα πρέπει να συγκρίνετε τα συστήματα της Ευρώπης και της Ασίας. Θα εξετάσω τον οικονομικό αντίκτυπο των αλλαγών. Η εθνική ταυτότητα συχνά συνδέεται με την κυβέρνηση. Μια δημοκρατία απαιτεί ενεργό συμμετοχή των πολιτών. Η ψήφος είναι το πιο σημαντικό δικαίωμα σε μια δημοκρατία. Πρέπει να σεβόμαστε την ιστορία κάθε έθνους ξεχωριστά. Η αλλαγή είναι ένα φυσικό μέρος της κοινωνικής εξέλιξης. Θα επισκεφθώ το κτίριο του Κοινοβουλίου την Παρασκευή το απόγευμα. Θέλω να πάρω συνέντευξη από έναν τοπικό πολιτικό ηγέτη. Η πολιτική επιστήμη είναι ένας πολύ συναρπαστικός τομέας σπουδών. Μάθημα 30. Αποσυσκευασία τροφίμων. Αγοράσαμε πολλά φρέσκα τρόφιμα σήμερα. Η συνολική τιμή ήταν στην πραγματικότητα αρκετά λογική για εμάς. Χαίρομαι που βρήκαμε μια καλή τιμή ανταλλαγής. Οτιδήποτε τέλειο, ας ξεπακετάρουμε τα ψώνια τώρα. Θα βάλω το γάλα στο ψυγείο. Παρακαλώ τοποθετήστε τα φρούτα στο γυάλινο μπολ. Η προετοιμασία γευμάτων είναι ένας δημοφιλής τρόπος για να εξοικονομήσετε χρόνο. Πρέπει να μαγειρέψουμε μια μεγάλη σούπα για την εβδομάδα. Θα ψιλοκόψω τα κρεμμύδια και το σκόρδο. Θα πλύνω το σπανάκι και τα φασολάκια. Είμαστε μια πολύ αποτελεσματική ομάδα στην κουζίνα. Το να τρώμε στο σπίτι είναι πιο υγιεινό από το να τρώμε σε καφετέριες. Χαίρομαι να δοκιμάζω νέες και ενδιαφέρουσες συνταγές μαζί σας. Πρέπει να βρούμε μια συνταγή για πικάντικο κάρι. Θα ψάξω για ένα στο διαδίκτυο. Έχουμε αρκετό ρύζι στο ντουλάπι. Ναι, αγόρασα μια μεγάλη σακούλα ρύζι για σεμί. Ανυπομονώ για το δείπνο μας απόψε. Θα ανάψω τη σόμπα σε λίγο.